τα παιδιά που δεν κάθονται καλά. Την έχω καταλάβει από μικρός η ζαβολιά. Δεν κάνω τσιμουδιά όσο πέφτουνε κορμιά. Ήμουν και θα είμαι από εκείνα τα παιδιά. Με φέρανε χωρίς να ξέρουν το γιατί, όπως κι αυτούς τους έφεραν στον κόσμο οι δικοί τους. Και πάει λέγοντας σε τούτη εκδοχή, αφού σε κάθε εποχή δεν είχε νόημα η ζωή τους. Να παντρευτούνε και να κάνουνε παιδιά, να βγάλουνε λεφτά, να πάρουν σπίτι και αμάξι. Για τους ρωτήσουνε πως είσαστε καλά, αυτοί θα λένε όλα καλά, πολλή δουλειά, αλλά εντάξει. Για αυτούς μετράει να μη φαίνεσαι σκατά, μη στραβομουτσουνιάζεις για τη γειτονιά μιλάει. Κι άμα τολμήσεις και την πεις στη γειτονιά, είσαι από εκείνα τα παιδιά που τα παιδιά τους τα χαλάει. Τέτοιο παιδί θέλα να γίνω από παιδί, και τώρα που μεγάλωσα τέτοιο παιδί να μείνω. Ένα παιδί που δεν θα πίστευε ποτέ πως μια παρθένα γέννησε παιδί.